Καλησπέρα. Είμαστε σε απαρτία προκειμένου να ξεκινήσει η συνεδρίαση της Ειδικής Μόνιμης Επιτροπής Οδικής Ασφάλειας με θέμα σημερινό την συζήτηση με τον πρόεδρο του Σωματείου Εκπαιδευτών Οδηγών Αυτοκινήτων και Οχημάτων Ανατολικής Θεσσαλονίκης, τον κύριο Σαβραμή, Γεράσιμο Σαβραμή, καθώς και τον αντιπρόεδρο του Σωματείου, τον κύριο Ηλία Χαλδογερίδη. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στην Αθήνα. Και ο στόχος της σημερινής πρόσκλησης, σε συνέχεια της προηγούμενης επαφής που είχατε με τον προηγούμενο πρόεδρο, τον κύριο Ταγαρά, είναι να μας πείτε τις απόψεις του συλλόγου που εκπροσωπεί, του Σωματείου που εκπροσωπεί το Σωματείο Εκπαιδευτών Οδηγών, για το σημερινό καθεστώς που υπάρχει, για την σημερινή κατάσταση που έχουμε στη χώρα μας στο θέμα της εκπαίδευσης των οδηγών, εάν υπάρχουν σημεία που πρέπει να βελτιωθεί η κείμενη νομοθεσία προκειμένου να γίνει ακόμη καλύτερη η εκπαίδευση των Ελλήνων οδηγών, πώς μπορεί αυτή η εκπαίδευση να διασφαλιστεί ότι διατηρείται σε επαρκές επίπεδο για τα επόμενα χρόνια και ειδικά στις μεγάλες ηλικίες, καθώς επίσης και αν υπάρχουν ορισμένα σημεία της νομοθεσίας με βάση την ευρωπαϊκή εμπειρία και τα άλλα σωματεία τα οποία συνεργάζεται εσείς σε όλη την Ευρώπη, τα οποία θα μπορούσαν να αποτελέσουν αντικείμενο αλλαγών έτσι ώστε τα πράγματα να βελτιωθούν ακόμη περισσότερο. Δεν πρέπει να λησμονούμε ότι παρά τις βελτιώσεις που έχουν γίνει στην νομοθεσία τα τελευταία χρόνια, ο αριθμός των ατυχημάτων που γίνεται στους ελληνικούς δρόμους παραμένει υψηλός για τα ευρωπαϊκά δεδομένα. Παρά την βελτίωση κάποιων μεγάλων οδικών αξώνων, εντούτοις πάλι τα ατυχήματα που συμβαίνουν κυρίως στο δευτερεύον επαρχιακό δίκτυο είναι μεγάλα σε αριθμό, όπως δίνει σε στοιχεία η ελληνική αστυνομία, η τροχέα δηλαδή. Και το αντικείμενο της σημερινής μας συζήτησης και ενημέρωση από εσάς είναι αυτό. Να μας περιγράψει την κατάσταση, να μας πείτε τι μπορεί να γίνει καλύτερα και έτσι ώστε και εμείς να μπορέσουμε να πάρουμε αυτές τις πρωτοβουλίες που χρειάζεται. Καλώς ήρθατε. Καταρχήν σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκλησή σας και θέλαμε να ξεκινήσουμε με μια εισαγωγή. Ναι. Ευχαριστώ. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, η μεγάλη τιμή που αισθανόμαστε λόγω της πρόσκλησής σας να παραστούμε στην Επιτροπή δεν είναι ικανή να ελαφρύνει το βάρος της ευθύνης που νιώθουμε για την επικείμενη συμβολή μας στην οδική ασφάλεια. Το Σωματείο μας, θέλοντας να ξεφύγει από το στενό πλαίσιο της διεκδίκησης επαγγελματικών συμφερόντων, ενεργεί με μια ευρύτερη και πιο ολοκληρωμένη αντίληψη, βλέποντας την οδική ασφάλεια ως κοινωνική επιταγή με γνώμονα το κοινό συμφέρον. Μέσα από εδώ βλέπουμε και το δικό μας συμφέρον. Με αυτή την προοπτική υπογράψαμε τη δέσμευσή μας το 2011 στην Ευρωπαϊκή Χάρτα για την Οδική Ασφάλεια, επισημαίνοντας την ευρωπαϊκή μας προοπτική καθώς και την ταύτισή μας με τις θέσεις του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου για την Οδική Ασφάλεια 2011-2020. Συνεπώς, όλες οι κοινωνικές μας παρεμβάσεις κινητοποιούνται τόσο από τη δέσμευσή μας στην Ευρωπαϊκή Χάρτα για την Οδική Ασφάλεια και το καταστατικό μας, όσο και από τις ιδιαίτερες ευαισθησίες μας στην οδική ασφάλεια. Η πρόσκληση που λάβαμε για να καταθέσουμε τις προτάσεις μας στο θέμα η εκπαίδευση στην οδική ασφάλεια μας δίνει την ευκαιρία να τονίσουμε τα εξής. Η αλλαγή της συμπεριφοράς των πολιτών στην οδική κυκλοφορία είναι το ζητούμενο και η εκπαίδευση είναι μόνο ένας από τους 4 παράγοντες αυτής της αλλαγής. Ωστόσο, η εκπαίδευση, αν και είναι η πιο μακρόχρονη και κοστοβόρα διαδικασία, είναι εν τέλει και η πιο αποτελεσματική. Οι άλλοι παράγοντες είναι η αστυνόμευση μέχρι να αναπτυχθεί συνείδηση ασφαλούς κυκλοφορίας, ο μιμητισμός που σχετίζεται κυρίως με μικρές ηλικίες αλλά είναι και ο ζητούμενος και δυστυχώς η εμπειρία που για την κυκλοφορία είναι ως επιτοπλίστων αρνητική τραυματική, που τελικά αυτή η εμπειρία είναι που κοστίζει ζωές, υγεία, άφθονο χρήμα τόσο υπηρεσίες υγείας όσο και στα νοικοκυριά. Τα δεδομένα των θυμάτων των οδικών ατυχημάτων στη χώρα μας, αν και είναι θετικότερα από την προηγούμενη δεκαετία, μπορούν να βελτιωθούν ακόμη περισσότερο.
Πιστεύουμε ότι η βελτίωση προήλθε από την αστυνόμευση, τη βελτίωση του συστήματος εκπαίδευσης και την έκδοση άδειας οδήγησης με την επιρροή των μέσων μαζικής επικοινωνίας, αλλά και την οικονομικότερη, άρα και αμυντικότερη οδήγηση των πολιτών λόγω της οικονομικής κρίσης. Βέβαια, η κατάσταση των υποδομών και η λυπή συντήρηση των οχημάτων λόγω της οικονομικής κρίσης είναι το εμπόδιο για την περαιτέρω βελτίωση των δικτών οδικών ατυχημάτων. Η εκπαίδευση σε σχολείο οδηγών ενός νέου ανθρώπου 16-18 ετών σε θέματα ασφαλούς συμπεριφοράς στην κυκλοφορία είναι θετικότερη από το παρελθόν με την ένταξη του συστήματος των θεωρητικών μαθημάτων και της υποχρεωτικής πρακτικής εκπαίδευσης. Ωστόσο, αισθανόμαστε την ανάγκη να τονίσουμε ότι μας καταλογίζουν μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης από ό,τι μας αναλογεί όπου αυτό συμβαίνει. Ο νέος και η νέα υποψήφια οδηγός έχει ήδη στερεότυπα, έχει ήδη διαμορφώσει στάση και συνεπώς συμπεριφορά κτισμένη μέσα από μακροχρόνιες διαδικασίες. Το χρονικό διάστημα των 10-20 μαθημάτων δεν είναι πάντα ικανό να δημιουργήσει την δυναμική που απαιτείται για την αλλαγή ως προς την ασφαλέστερη συμπεριφορά. Αν φυσικά αυτή χρειάζεται. Η πρώτερη παιδεία του νέου ή της νέας καθορίζει σημαντικά την ασφαλή του ή την ασφαλή της ένταξη στην οδική κυκλοφορία ήδη από την ευαίσθητη ηλικία των 13 στους 14 ετών, όπου αρχίζει να κυκλοφορεί αυτόνομα πλέον. Συνεπώς, η σχολική εκπαίδευση, η οικογενειακή συμπεριφορά και η ευαισθησία της πολιτείας παίζουν σημαντικό ρόλο στην ορθή αντίληψη για την ασφαλή κυκλοφορία ως πεζός, ως ποδηλάτης και αργότερα ως οδηγός. Η προσπάθεια να συμβάλλουμε ως κλάδος περισσότερο και ουσιαστικότερα βρίσκει εμπόδια στην γραφειοκρατία, την έλλειψη εμπιστοσύνης κρατικών παραγόντων προς τον κλάδο μας και ενίοτε σε αντιδράσεις εκ των έσω από κάποια μικρή μερίδα επαγγελματιών που βλέπουν με ένα διαφορετικό τρόπο την κοινωνική του συμβολή. Εδώ πέρα ήθελα λίγο να ανοίξω μια παρένθεση. Πράγματι, αυτή τη στιγμή βιώνουμε έναν ηθικό πόλεμο στο γεγονός πώς πλέον οι προηγούμενες καταστάσεις όπου πολλές φορές συνέδεαν τον υπάλληλο της Διεύθυνσης Μεταφορών με τις σχολές οδηγών και δημιουργούσαν κάποιες είτε κοινωνικούς, είτε ηθικούς, είτε οικονομικούς δεσμούς, αρχίζουν πλέον να σπάζουν. Είναι ένα κομμάτι το οποίο πρέπει να εστιάσουμε εκεί την προσοχή μας. Έτσι βλέπουμε, έτσι βλέπουμε την εκπαίδευση στην οδική ασφάλεια με ένα σφαιρικό τρόπο που θα συνδυάζει την βασική εκπαίδευση στην αστυνόμευση μέχρι να αποκτηθεί μαζική συνείδηση και αναδεικνύοντας τις συνέπειες των τροχαίων ατυχημάτων με τρόπο παιδαγωγικό και όχι τραυματικό. Μόνο τότε η εκπαίδευση στη σχολή οδηγών θα μπορεί να λάβει ένα εξειδικευμένο χαρακτήρα που της αξίζει με εκπαίδευση σε νέες τεχνολογίες, νομοθεσίες, νομολογίες και εξελίξεις στην επιστήμη της κοινωνικής συμπεριφοράς σε ένα συνεχές μεταβαλλόμενο και πολύπλοκο τεχνολογικό και κυκλοφοριακό περιβάλλον. Και ερχόμαστε τώρα στο κύριο θέμα. Με βάση τα παραπάνω που αναφέραμε, προτείνουμε. Ξεκινάμε με την εκπαίδευση ανηλίκων. Ζητάμε την ένταξη του μαθήματος κυκλοφοριακής αγωγής στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση ως ουσιαστική εκπαίδευση και όχι ως μια επικουρική διδαχή. Για το σκοπό αυτό υπάρχει ήδη έτοιμο εκπαιδευτικό υλικό με επιχορήγηση του ΙΜΕ, εκπόνηση έχει γίνει από το ΕΚΕΤΑ, από το ΙΜΕΤ και με έγκριση του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου για τη χρήση στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Εδώ ήθελα να σας πω ότι αυτό το πράγμα έχει ακουστεί πάρα πολλές φορές, αλλά φως δεν υπάρχει. Για την πρωτοβάθμια ήδη υπάρχουν διάφορα πονήματα αξιόλογα από ιδιώτες ή και μεταφράσεις από ξένες εκδόσεις που χρησιμοποιούν άλλα κράτη με αποτελεσματικότητα. Επιπρόσθετα, στην εξειδικευμένη εκπαίδευση των παιδιών στην ηλικία 13-14 ετών σε κέντρα θεωρίας σχολών οδηγών με μορφή σεμιναρίων σε ζητήματα ασφαλούς κυκλοφορίας και αναγνώριση οδικών κινδύνων, η ύλη αυτή θα καθοριστεί από Ειδική Επιστημονική Επιτροπή του ΙΜΕ και του Υπουργείου Παιδείας. Συνοδευτική οδήγηση. Εδώ πέρα τώρα, ξεφεύγοντας λίγο από το κείμενο, ήθελα να σας αναφέρω το εξής. Πλέον, όσοι πολίτες 16 ετών αιτούνται να βγάλουν δίπλωμα κατηγορίας ΑΜ, είναι αυτό που λένε τα 50 κυβικά που έβγαινε στην τροχέα και πλέον ήρθε στις σχολές οδηγών, μπορούν να το πράξουν αυτό με την έγγραφη άδεια του γονέα. Αυτό λίγο κρατήστε το μέσα σας και θα σας πω λίγο σαν συνέχεια τι γίνεται. Εδώ πλέον επικαλούμαστε την Οδηγία 2006 του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου
για την άδεια οδήγηση όπου είναι αναδιοτυπωμένη και σας παρακαλώ σας καταθέτω και λέει τώρα: σύμφωνα με την οδηγία της 2006 του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, στο άρθρο 4 αναφέρει κατηγορίες, ορισμοί και κατώτερα όλα ηλικίας. Οι άδειες οδήγησης που χορηγούνται σε άτομα ηλικίας κατώτερης από αυτήν που προβλέπει τις παραγράφους της οδηγίας αυτής 2 και 4, σύμφωνα με την παρούσα ηλικίες, λοιπόν, οι ηλικίες αυτές εδώ πέρα αναφέρει εν ολίγης ότι μπορεί το κάθε κράτος μέλος να προσαρμόσει τα κατώτερα όρια σε ορισμένες κατηγορίες διπλωμάτων, που αυτή τη στιγμή και στην Ελλάδα το κατώτερο όριο για την απόκτηση δικύκλου είναι 18 και αυτοκινήτου, εκτός του δικύκλου του ΑΜ που έφυγε από την τροχιά πλέον και ήρθε στο Υπουργείο Μεταφορών. Και οπότε έχουμε σαν βάση, εμείς ξεκινάμε το 18. Εμείς τώρα τι ζητάμε? Επειδή βλέπαμε ότι τόσα... Μου επιτρέπετε κύριε Πρόεδρε για διευκόλυνση, για να πάρει και με τη μορφή, εντάξει, λίγοι είμαστε, μπορούμε να συζητάμε. Σε ποιες χώρες ισχύουν ποια όρια? Έχετε μια αίσθηση? Πρέπει να έχετε μια αίσθηση. Ναι. Υπάρχουν χώρες που έχουν 16, χώρες που έχουν 18. Ναι, υπάρχουν ας πούμε στην Αγγλία. Στην Αγγλία το όριο είναι 16. Ναι, μπορεί να γίνει. Υπάρχουν, ας πούμε, θα μου πείτε, εκτός ευρωπαϊκού χώρου και στην Αμερική, αλλά θεωρώ ότι και εκείνοι έχουν μια κουλτούρα που μπορούν να το κάνουν. Και να σας εξηγήσω τώρα γιατί. Επειδή... Με συγχωρείτε. Ναι, όχι, προς Θεού δεν είπα τέτοιο πράγμα. Τι ήθελα να σας πω λίγο ποιο είναι το σκεπτικό. Θεωρώ ότι η πτώση στην Ελλάδα θα φτιάξει οδηγική κουλτούρα. Θα μάθει τα παιδιά να πλησιάζουν τα πράγματα. Θα εντάξει τη διαδικασία μέσα στο σχολείο νωρίτερα. Ακόμα και αν υπάρξει χρονικό διάστημα από τα 16 στο 18, να μην παραβεί στον ποινικό κώδικα, να μην κάνεις, να έχει δηλαδή τις αιρέσεις της ηλικίας μέχρι τα 18 για πιστοποίηση. Το προτιμώ από αυτό το πράγμα να φαίνονται τα παιδιά μέχρι τα 18, να κλέβουν αυτοκίνητα, να τα καβαλάνε, να σκοτώνονται και να ανεβαίνουν στα 18 απάνω και να νομίζουν ότι πιάσαν τον ταύρο από τα κέρατα. Μπράβο. Το έχω καταθέσει στην Επιτροπή άπειρες φορές ως αλλαγή νομοθετική. Δεν διαφωνεί κανένας. Όχι, ναι. Όχι, απλώς δεν έχει γίνει. Δεν υπάρχει κανένας συνάδελφος εδώ. Όσες φορές με τα κόμματα αυτά, 10 χρόνια το συζητάμε εδώ μέσα. Να την κάνουμε αυτή την πρόταση, να γίνει, να ισχυροποιηθεί, δεν πάνε να λέμε, μας γράφουνε. Συνολικά το θέλουμε εδώ μέσα. Δεν πάει κάποιος που να είπε πω, τι είναι αυτά που λες. Μπράβο. Για επαγγελματικό, πρώτα απ' όλα για επαγγελματικούς λόγους οδήγησης. Δεν συζητάτε για την ανεργία των νέων. Δεν πιάνουν τα παιδιά στα 15 και στα 16. Γιατί πρέπει να είναι υποχρεωτικά με ένα παπάκι φωνιά δηλαδή? Γιατί δεν πιάνουν δουλειά τα παιδιά όταν είναι υποχρεωτική? Ναι, γιατί υποχρεωτική εκπαίδευση, κύριοι. Ναι, αλλά κύριε, η εκπαιδευτική διαδικασία στη χώρα μας υποχρεωτική σταματάει στα 15. Ωραία, δεν σταματάει στα 18, μετά τα 15 ώρα πιέζει δουλειά. Να ολοκληρώσει ο κύριος Αβράμης και μετά, γιατί πρέπει για να καταγράφονται, πράγματι, να δίνουμε το μικρόφωνο για να καταγράφονται στην οθόνη. Σωστά. Στην τηλεόραση. Πράγματι υπάρχει αυτό το πολύ σωστά που αναφέρεται, το οξύμορο γεγονός, το οποίο τι γίνεται? Του δίνει το δικαίωμα με υπογραφή παρακαλώ του γονέα να οδηγήσει το δίκυκλο 16 ετών με μόνη παθητική ασφάλεια το κράνος αν το φοράει και τη στολή αν τη φοράει, και δεν του δίνει το δικαίωμα να είναι μέσα σε ένα όχημα με κλωβό που τον προστατεύει, και αφού πρώτα περάσει και βιώσει από μικρός την εκπαίδευση. Μπράβο σας. Και συγκεκριμένα, αν μου επιτρέπετε στη συνέχεια όλο αυτό εδώ πέρα να συνεχίσω, τα κράτη-μέλη μπορούν να αναγνωρίζουν την ισχύ στην επικράτειά τους των αδειών οδήγηση που χορηγούνται σε οδηγούς ηλικίας κατώτερης των κατώτατων ορίων που προβλέπουν τις παραγράφους του 2000 κοινοτικής οδηγίας, και προτείνουμε σύμφωνα με το ΣΑΝΟ ο έχων συμπληρώσει την ηλικία 16 ετών να έχει το δικαίωμα της οδήγησης κατηγορίας Β, παρακολουθώντας τον πλήρη κύκλο των θεωρητικών και πρακτικών ελαχίστων μαθημάτων όταν επετύχει στην αξιολόγηση συμπεριφοράς και προσόντων, να εκδίδεται προδίπλωμα το οποίο θα αντικαθιστά το κανονικό δίπλωμα όταν συμπληρώσει τα 18 έτη. Που μπράβο σας που δεν μπορεί να οδηγήσει εκτός επικράτειας. Άλλο παιδί που είναι κάτω των 18 και έχει δίπλωμα στη χώρα του, μπορεί να έρθει εδώ με αναγνωρισμένο δίπλωμα και να πιάσει δουλειά. Ακριβώς. Δηλαδή να είναι 17 χρονών και μετά μου λέτε για αλληλεγγύες και ενοποιήσεις νομοθεσιών κτλ. Ο 16άρης, ας πούμε, Άγγλος, έρχεται εδώ, είναι επαγγελματίας οδηγός και πιάνει δουλειά. Το παιδί, το Ελληνόπουλο 16 χρονών δεν μπορεί. Μόνο με παπάκι. Μεταφέρει πίτσες μόνο.
Και λέει τώρα ότι σαν συνέχεια, ωραία, ας υποθέσουμε το δεατό ότι 16 χρονών πράγματι μπορεί να πέρασε στην εκπαίδευση. Και λέμε εμείς τώρα, στη διάρκεια των 2 ετών μέχρι την απόκτηση του κανονικού διπλώματος, μπράβο σας, να υπάρχει το προδίπλωμα, αλλά με συνοδό, ο οποίος να έχει τουλάχιστον 3ετή οδηγική εμπειρία, αλλά όμως τι να γίνει, και αυτό το έκλεψα να σας πω την αλήθεια από τη Γαλλία. Να περνάει μέσα από τις σχολές οδηγό. Συγγνώμη, ναι. Λοιπόν, αυτό σας λέω το έκλεψα από την ιδέα στην Γαλλία, όπου θα περνάει ο συνοδός μέσα από μια σχολή οδηγών, όπου θα μπορέσουμε εμείς να του δώσουμε τα κριτήρια που θα μπορεί να παρακολουθεί το άτομο, τον ανήλικο, για να παρατηρεί τις συμπεριφορές του. Και συγκεκριμένα εκείνο που με έκανε μια φοβερή εντύπωση ήταν ότι στην Ιρλανδία η Ομοσπονδία των Εκπαιδευτών έβγαλε ένα ημερολόγιο κίνησης του ανήλικου με συνοδό, όπου μέσα εκεί γινόταν η καταγραφή όλης της συμπεριφοράς αυτού του ανηλίκου. Δηλαδή οι επαγγελματίες προτείνανε αυτό το πράγμα και έχει μεγάλη επιτυχία. Ναι. Λοιπόν, διαβίου μάθηση. Εδώ πέρα έχουμε στηριχθεί στην πολιτικές κατευθύνσεις οδικής ασφάλειας 2011-2020 προς ένα ενιαίο ευρωπαϊκό χώρο οδικής ασφάλειας. Σας το καταθέτω. Λοιπόν, λέμε τώρα για την εκπαίδευση των οδηγών. Όσοι οδηγοί είναι κάτοχοι κατηγορίας Β ή δικύκλων, κοινώς δεν συμπεριλαμβάνονται οι επαγγελματίες οδηγοί, ζητάμε ανά 5 ετία με μορφή σεμιναρίων σε κέντρα θεωρητικής εκπαίδευσης σχολών οδηγών, με σκοπό την ενημέρωση τους σε νέες τεχνολογίες, αλλαγές στην νομοθεσία, ενδυνάμωση ασφαλούς τάσης στους ευάλωτους χρήστες οδού, στην οδική ασφάλεια, ορθολογική και οικονομική οδήγηση, κλιματικές αλλαγές και επιπτώσεις του περιβάλλον και τον άνθρωπο. Δεν επιβαρύνεται ο προπολογισμός του κράτους και η διδακτέα ύλη φυσικά θα καθοριστεί από το αρμόδιο Υπουργείο. Ορίστε. Ναι, σας πληροφορώ ότι αυτή τη στιγμή όλα τα επαγγέλματα και μέσα αυτά και εμείς έχουμε προσαρμόσει κατά πολύ. Δεν έχει σημασία, αλλά να ζητάτε τώρα υποχρεωτική εκπαίδευση που άλλος ανά 5 χρόνια θα πληρώνει για να εκπαιδευτεί, ναι, ως έφεδρος οδηγός. Αν μου επιτρέπετε να σας πω και αυτό που στηρίχθηκε η ιδέα. Και να μας δείτε να πληρώνουμε και από πάνω. Όχι. Δηλαδή να σας συντηρήσουμε για το υπόλοιπο του βίου μας. Όχι, δεν ζητάμε ούτε συντήρηση ούτε τίποτα του επαγγέλματος. Αλλά απλώς τι γίνεται. Πάλι και αυτή η ιδέα, όπως γνωρίζετε, οι επαγγελματίες οδηγοί πλέον πρέπει κάθε 5 χρόνια, κάτι που προέρχεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, πρέπει να περνάνε μια περιοδική κατάρτιση για τις νέες εξελίξεις που υπάρχουν. Για επαγγελματίες. Μπράβο σας. Φυσικά, εκείνο που βιώνουμε όταν έρχονται οι επαγγελματίες είναι, μα τι θα μου πεις, εγώ ζω τόσα χρόνια μες στον δρόμο, έχω την εμπειρία. Και όμως μέσα από αυτά εδώ, αν θέλει κάποιος εκπαιδευτής να αναπτύξει το θέμα και να δείξει αυτές τις λεπτομέρειες, το τι επιδράσεις υπάρχει πάνω στον άνθρωπο, όταν φτάνουμε πλέον στο ρυπογόνο περιβάλλον, τι επιδράσει στον άνθρωπο, πώς θα μπορέσει να ζήσει οικονομικά ή να μειώσει τα ατυχήματα ή οτιδήποτε άλλο, εκεί βλέπετε ότι υπάρχει, εστιάζεται και δείχνει ένα ενδιαφέρον πολύ διαφορετικό. Γιατί αυτός ο άνθρωπος, ο επαγγελματίας, έμαθε, παίρνω το τιμόνι, μεταφέρω τα προϊόντα μου, κάνω αυτές τις στερεότυπες κινήσεις, αλλά οι προεκτάσεις πολλές φορές δεν τις σκέφτονται μετά. Τώρα, οι υπαρκτές σχολές οδηγών μπορούν να εκπαιδεύσουν νταλικέρι. Ναι. Εσείς θεωρείτε ότι μπορείτε. Οι υπαρκτές σχολές, γιατί ζούμε στον ίδιο τόπο τώρα, να κοιταχτούμε και μεταξύ μας. Εσείς μπορείτε να εκπαιδεύσετε νταλικέρι ή να κάνετε και ειδικά μαθήματα ψυχολογίας και συμπεριφοράς σε οδηγό σχολικού λεωφορείου για το πώς θα το χρησιμοποιήσει. Δεν το έχει μάθει από πριν στη ζωή του. Αν μου επιτρέπετε, κοιτάξτε λίγο, γι' αυτό γυρνάμε και παρακάτω, έρχεται παρακάτω η απάντηση σε αυτό που λέτε, κυρία Κανέλη. Εδώ πέρα, επειδή ζητάμε μία αναδόμηση για να μπορέσουμε να εκφέρουμε απόψεις αλλά και στοιχειοθετημένες, ας πούμε, εμπειρίες, είναι ότι σε συνέχεια αυτό που σας αναφέρω για τους μη επαγγελματίες οδηγούς, είναι ότι ζητάμε ανά 5 χρόνια οι σχολές οδηγών, οι εκπαιδευτές, να περνάνε μία τροφοδότηση, ανατροφοδότηση σε θέματα, γιατί παλιά είχε γίνει ένα τέτοιο σεμινάριο, με 300 ώρες παρακολούθηση, παρακαλώ, σε θέματα πάνω ψυχολογίας, κινησιολογίας, παιδαγωγικής κτλ. Ναι. Θα μπορούσαμε
θα μπορούσε να υπάρχει σεμινάριο σε αυτούς που έχουν ήδη καταγράψει πολλά μόρια παρανομιών. Δηλαδή, ένας που πιάστηκε 1, 2, 3, 5 φορές το point system να μπορεί να τον εκπαιδεύσεις. Δωρεάν. Ήδη υπάρχει. Από διαβίου μάθηση υπάρχει πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής. Αυτό είναι το κόστος, προς Θεού, μην θεωρείτε ότι είναι κάτι το οποίο βαρύνει τον προϋπολογισμό της κάθε οικογένειας. Συνήθως τα επίπεδα που κινούμαστε είναι πάρα πολύ χαμηλά στο επίπεδο της αξιοπρέπειας. Αξιοπρέπεια τι θεωρείτε? Αν σας πω εγώ δηλαδή ότι την ημέρα 7 ώρες που κάνουμε στους επαγγελματίες στο Δίκαιο. Ωραία, δεν θα το κάνω, αλλά εντάξει. Αλλά πάντως αυτό θέλω να σας πω ότι δεν... Πάμε παρακάτω. Να τελειώνουμε και μετά θα κάνουμε γόνιμο διάλογο. Ναι. Εκπαίδευση των εκπαιδευτών. Εκπαίδευση των εκπαιδευτών. Εκπαίδευση με μορφή σεμιναρίων των εκπαιδευτών ανά πενταετία σε θέματα νέων τεχνολογιών, νομοθεσίας, νομολογίας, παιδαγωγικές, τεχνικές διδασκαλίες σε ανήλικες και ενήλικες υποψήφιους οδηγούς, προσεγγίσεις ανήλικων οδηγών σε θέματα πληροφόρησης όπως τροχαία ατυχήματα, καθώς και θέματα ασφάλειας, πρώτες βοήθειες, πυρασφάλεια, ατυχήματα. Εισαγωγική στην παιδαγωγική εκπαίδευση ενηλίκων, κινητική συμπεριφορά, ψυχοκινητική αγωγή, ειδική αγωγή, μαθησιακές δυσκολίες, αναπτυξιακή ψυχολογία, ποιοτική ανάλυση ατυχημάτων, αυτοδιαχείριση στην οδήγηση. Επίσης, ζητάμε σε αυτήν την αναβάθμιση να γίνει και εισαγωγή του επαγγέλματος του εκπαιδευτή σε τριτοβάθμια εκπαίδευση και να υπάρχει ρύθμιση του κανονιστικού πλαισίου σύγκλησης με εκπαιδευτές οι οποίοι ήταν σε πρωτήτερο καθεστώς, δηλαδή που ήταν απόφοιτοι των ΙΕΚ. Λοιπόν, θέμα έκτο. Ρυθμίζει για τη διατήρηση της ποιότητας των επαγγελματικών υπηρεσιών στην προστασία των καταναλωτών. Γενικές αρχές του ελεύθερου ανταγωνισμού και επαγγελματία. Αυτό εδώ πέρα από μια γνωμοδότηση που έκανε η Επιτροπή Ανταγωνισμού το 2011 σε Ολομέλεια και παίρνω αποσπασματικά το εξής. Λέει, ορισμένος βαθμός ρύθμισης των επίμαχων επαγγελμάτων μπορεί να δικαιολογείται ιδιαίτερα εν ώψη του ότι οι σχετικές υπηρεσίες έχουν επιπτώσει σε τρίτους και ότι ορισμένες επαγγελματικές υπηρεσίες θεωρείται ότι παράγουν δημόσια αγαθά, επωφελή για κοινωνικό σύνολο γενικότερα. Επομένως, ρυθμίσεις για τη διατήρηση της ποιότητας των επαγγελματικών υπηρεσιών και την προστασία των καταναλωτών μπορεί να είναι απαραίτητες. Δεύτερο αποσπασματικό κείμενο. Εξάλλου, οι υπηρεσίες που παρέχονται από τους ελεύθερους επαγγελματίες αποτελούν χαρακτηριστικό παράδειγμα επαγγελματικών υπηρεσιών στην αγορά των οποίων επικρατούν συνθήκες ασύμμετρης πληροφόρησης, κάτι το οποίο συμβαίνει. Οι συγκεκριμένες υπηρεσίες απαιτούν από τους ελεύθερους επαγγελματίες υψηλό επίπεδο τεχνικών γνώσεων. Οι καταναλωτές που εκ των πραγμάτων δεν διαθέτουν τις γνώσεις αυτές δεν είναι σε θέση να ελέγχουν και να αξιολογούν την ποιότητα των υπηρεσιών που αγοράζουν. Έτσι, οι επαγγελματικές υπηρεσίες αποτελούν αγαθά εμπιστοσύνης, η ποιότητα των οποίων δεν μπορεί να εκτιμηθεί εύκολα εκ των προτέρων, αλλά και σε πολλές περιπτώσεις ούτε εκ των υστέρων μετά την παροχή τους. Και βάσει τα όσα που σας ανέφερα, εμείς τι ζητάμε? Ότι λόγω της δημιουργίας ασύμμετρης πληροφόρησης προτείνουμε τη χρήση ιδιωτικού συμφωνητικού όπου θα περιγράφονται λεπτομερώς οι παρεχόμενες υπηρεσίες παρόλο την ύπαρξη ότι υπάρχουν τα τυπικά προσόντα, όπως περιγράφεται στην εφημερίδα της κυβερνήσεως στο φύλλο 3056 που αναφέρεται πάνω στην εκπαίδευση των υποψηφίων οδηγών. Διαμέσου μεταξύ του εκπαιδευτή μεταξύ του και του υποψηφίου οδηγού. Γιατί διαμέσου του ιδιωτικού συμφωνητικού θα περιγράφουν τα δικαιώματα και υποχρεώσεις σχολής οδηγών, καθώς και αντίστοιχα του υποψηφίου προς εκπαίδευση. Προς ενίσχυση του ανταγωνισμού των παρεχομένων υπηρεσιών, θα μπορεί ο κάθε παροχέας να προσφέρει πρόσθετες υπηρεσίες προς ανέλυξη των μαθητευομένων για την εξασφάλιση οδικής ασφάλειας. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα τυπικό καθεστώς, υπάρχει μια διαταγή, η οποία λέει πώς θα γίνονται οι εξετάσεις και ποιες είναι οι ελάχιστες απαιτήσεις που υπάρχουν. Ωραία, το έχουμε αυτό εδώ πέρα. Αλλά επειδή όμως παρατηρήθηκαν στρεβλώσεις στην εκπαίδευση, εμείς προτείνουμε να υπάρχει το ιδιωτικό συμφωνητικό, όπου αν θέλω εγώ να είμαι ανταγωνιστικός με κάποιον άλλον, εκτός από τα τυπικά προσόντα, μπορώ να αναφέρω και κάποια επιπλέον. Λοιπόν, ναι, πάμε τώρα στις πίστες εκπαίδευσης. Λοιπόν, εδώ τώρα στις πίστες εκπαίδευσης, σας βάζω κάποιες φωτογραφίες έτσι για να έχετε μία γνώση. Λέει τώρα
εφημερίδα της κυβέρνησης του φίλου 3056, όπου αναφέρεται για τα προσόντα των οδηγών, υποψηφίων οδηγών, και λέει: στο άρθρο 24, ειδικές δοκιμασίες προσόντων και συμπεριφοράς πραγματοποιούνται υποχρεωτικά στις πίστες εκπαίδευσης και εξέτασης υποψηφίων οδηγών, εφόσον υφίστανται τέτοιες σε όλες τις περιφερειακές ενότητες της χώρας. Κατ' εξαίρεση, με απόφαση του οικείου περιφερειάρχη, οι ειδικές δοκιμασίες προσόντων και συμπεριφοράς πραγματοποιούνται υποχρεωτικά στις πίστες εκπαίδευσης και εξέτασης υποψηφίων οδηγών, εφόσον υφίστανται τέτοια σε οικία περιφερειακή ενότητα. Το υπόγραμμα. Αυτό θέλω να σου πω. Και λέει τώρα, στο άρθρο παρακάτω, λέει, στην πρακτική εκπαίδευση, όπου υφίστανται, λέει, πίστες εκπαίδευσης και εξέταση υποψηφίων οδηγών και δεν λειτουργούν για την εξέταση προσόντων και συμπεριφοράς, χρησιμοποιούνται για εκπαίδευση των υποψηφίων οδηγών. Δηλαδή, τι έγινε? Δόθηκαν κάποια χρήματα από κοινοτικά κονδύλια και δημιουργήθηκαν, ας πούμε, στην περιφέρεια 5 πίστες εκπαίδευσης, όπου βγάλω φωτογραφίες. Ναι. Λοιπόν, δημιουργήθηκαν 5 πίστες εκπαίδευσης, ιδίως στην Βόρεια Ελλάδα, όπου μέσα εκεί στην σχεδιασμό δεν συμμετείχαν φορείς οι οποίοι έχουν άμεση εμπλοκή με αυτό το κομμάτι. Το αποτέλεσμα ήταν να δημιουργηθούν πίστες οι οποίες δεν εξυπηρετούσαν το βασικό τους έργο, κρίθηκαν επικίνδυνες, και εδώ σας καταθέτω και μία του ΕΚΕΤΑ, δηλαδή του Ινστιτούτου Μεταφορών, μία πάνω στην πίστα, πάνω στις πίστες εκπαίδευσης, που τις κρίνει επικίνδυνες. Ήταν λάθος το σχέδιο, δηλαδή. Ακριβώς. Προφανώς κάποιο ευρωπαϊκό... Υπήρχε, ναι, υπήρχε το τρίτο κοινοτικό πλαίσιο εκεί πέρα. Οι προδιαγραφές που γίνανε, πάντα υπάρχουν προδιαγραφές. Ναι. Αλλά οι προδιαγραφές όμως έδειξαν των πραγμάτων στην πρακτική κατάσταση ότι ήταν αναποτελεσματικές, και φωτογραφίες που έχω καταθέσει και στο Προεδρείο. Πρώτα απ' όλα, υπήρχαν τέτοιες κλήσεις όπου κάποια στιγμή ο υποψήφιος χανόταν, ας πούμε, επιτραπεί η έκφραση, από τα μάτια των εξεταστών, γιατί προβλέπεται να είναι μόνος του μέσα στο αυτοκίνητο, αλλά δεν υπήρχαν και κανονισμοί ασφαλείας. Όχι, είναι σημαντικές λεπτομέρειες, γιατί έχουν φύγει λεφτά εκεί πέρα και οι πίστες πλέον είναι μόνο για εκπαίδευση. Εμείς τι προτείνουμε? Να γίνει επανασχεδιασμός των πιστών, γιατί στοιχήσαν πολλά λεφτά. Ναι, ακριβώς. Άρα τι γίνεται? Δημιουργήθηκε ένας διαχωρισμός, κάποιοι να εξετάζονται έτσι και κάποιοι να εξετάζονται με ένα άλλο τρόπο. Αντί να έχουμε ένα ενιαίο σύστημα εξέτασης, πήγε να γίνει ένας τέτοιος διαχωρισμός. Ναι, αλλά μήπως επειδή ακριβώς είναι πολύ μικρός ο αριθμός των υπαρχόντων, δεν έχει νόημα να το συζητάμε και να πάμε σε ένα μοντέλο που να καλύπτει όλη την Ελλάδα? Γιατί αυτό τελικά νομίζω ότι είναι άσκοπο για να το συζητάμε. 5 πίστες όλη την Ελλάδα, όταν έχουμε 54 περιφερειακές ενότητες και με μια Αττική Θεσσαλονίκη με έδρας. Μπράβο σας. Και εμείς αυτό ζητάμε. Να γίνει επανασχεδιασμός, να γίνει σε επίπεδη μορφή οι πίστες και όχι σαν ισόπεδη μορφή. Γιατί λέει, και το ΕΚΕΤΑ πολύ σωστά, λέει στα νησιά, αυτοί οι άνθρωποι τι θα κάνουν? Δεν μπορεί να γίνουν αυτά τα πράγματα. Ενώ όμως θα γίνει επίπεδη, εκεί μπορεί να γίνει. Μπορεί να σχηματιστεί με μικρό κόστος. Πολύ μικρό κόστος. Λοιπόν, σε αυτό το κομμάτι φυσικά, εμείς είχαμε έρθει με την Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας και ήρθαμε σε μια κατάσταση όπου δημιουργήσαμε καταστατικό λειτουργίας πίστας, όπου δεν υπάρχει πουθενά άλλου. Δεν υπάρχει τέτοια καταστατικό. Γι' αυτό το καταθέτουμε και στο Προεδρείο σας, να είναι μια αφετηρία. Και τώρα, πάμε λίγο στο τελευταίο θέμα για να μην σας κουράζουμε άλλο. Αυτοδιαχείριση των πολιτών για την οδική ασφάλεια. Το θεωρώ ένα από τα σημαντικά κομμάτια. Προτείνουμε τη δημιουργία περιφερειακών συλλόγων, 13 περιφερειακών συλλόγων για οδική ασφάλεια, με συμμετοχή όλων των εμπλεκομένων φορέων. Σύλλογο πεζόμοτος, κληθιστών, σωματείων, σχολών οδηγών, αγών, αυτοκινήτου, ΑΜΕΑ, ποδηλατιστών, επαγγελματικών επιμελητηρίων, δήμων κτλ. Ποια είναι τα προσδοκόμενα αποτελέσματα? Διαμέσου της Συντονιστικής Επιτροπής, υπό την αιγίδα του εκάστοτε Περιφερειάρχη, θα μπορεί ο κάθε Περιφερειακός Σύλλογος να προτείνει μέτρα αντιμετώπισης για τα προβλήματα σε θέματα οδικής ασφάλειας σε τοπικό επίπεδο, συμπεριφορές χρηστών της οδού, και θα μπορεί από κοινού να διοργανώνει σεμινάρια για την οδική ασφάλεια. Θα παροτρύνει τους πολίτες στη γνώση εξελιγμένων μορφών τεχνολογίας που αφορά τα οχήματα, θα αναδεικνύει την οικονομική οδήγηση, οικολογική και ορθολογική οδήγηση, θα διαχειρίζεται θέματα σε συνάρτηση με την ευρωπαϊκή προοπτική, Ευρωπαϊκή Χάρτη Οδικής Ασφάλειας. Κάθε 3 μήνες προτείνουμε να υπάρχει ανοιχτή συγκέντρωση όπου θα καθορίσει τους στόχους και θα προτείνει τους μεθόδους υλοποίησης. Στο διαδίκτυο θα αναρτά τα αποτελέσματα
αυτών των στόχων, θα θέτει θέματα προς διαβούλευση και θα κοινώνει τις αρμόδιες αρχές, τις προτάσεις και τα αποτελέσματα στην αλλαγή συμπεριφοράς των χρηστών της οδού. Δηλαδή, εκείνο που θέλω να σας πω είναι το εξής, ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν, ας πούμε, κατακαιρματισμένοι είτε σύλλογοι οτιδήποτε που έχουν μια προσπάθεια. Αυτή η προσπάθεια όμως χάνεται μέσα στο χρόνο, γιατί είναι αποσπασματική, όπως το ανέφερα. Αν υπάρχουν όμως όλοι αυτοί οι φορείς ενωμένοι κάτω από μία ομπρέλα, μπράβο σας. Όχι, δεν ζητάμε να αντικαταστήσουμε ομοσπονδίες. Ζητάμε όλοι αυτοί εδώ πέρα πλέον τα αποτελέσματα να έρχονται και να συζητιούνται και να βγαίνουν έξω. Γιατί όταν υπάρχει στο διαδίκτυο και να φέρνουν το αποτελέσμα, όποιες τρευλώσεις τις δούμε, είτε σχολές είτε οτιδήποτε, αυτά πλέον θα αλλάξουν συμπεριφορές. Αυτά. Ναι, ο Αντιπρόεδρος θέλετε να μιλήσει μετά, έτσι. Να κάνουμε τις ερωτήσεις, να πάρουν το λόγο οι συνάδελφοι να το βοηθήσουν και στο τέλος μιλάτε. Ωραία, κύριε Κυρίση, πάρτε το λόγο. Όλα αυτά που λέμε μέχρι εδώ μπορώ να τα αποδεχτώ. Θέλω να σας πω ότι όταν προσπερνάει κανείς, κάνει προσπέραση και τον βλέπει στον καθρέφτη, τον έχει πίσω του από 15 έως 25 μέτρα όταν θέλει να μπει, να τον προσπεράσει και να μπει, ανάλογα με τον καθρέφτη. Εάν υποθέσουμε λοιπόν ότι τρέχεις με 100 χιλιόμετρα και φταρνιστείς, διανύεις 70 μέτρα με κλειστά μάτια. Σημαίνει λοιπόν ότι η εκπαίδευση που γίνεται και δεν γίνεται, γιατί αυτό που σας λέω εγώ τώρα όταν το ρώτησα, όταν ο γιος Έλληνας έπαιρνε, δεν το ήξερε. Λοιπόν, όταν κανείς εκπαιδεύεται και δεν ξέρει βασικά πράγματα, πόσο απλό είναι, ότι δεν σημαίνει τίποτα, προσπερνάω, όταν προσπερνάω τον έχω πίσω είναι 15 μέτρα. Αν φταρνιστώ στα 100 χιλιόμετρα, διανύω με κλειστά μάτια 70 μέτρα. Είναι παράμετροι που πρέπει να ξέρει κάποιος όταν μπαίνει απάνω στο τιμόνι. Κοιτάξτε να δείτε, στο κράτος ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας στοιχίζει 1,5 δισεκατομμύριο το χρόνο. Και σε αυτό το 1,5 δισεκατομμύριο δεν μετριέται ο ανθρώπινος πόνος. Είναι λοιπόν οι θάνατοι, είναι νοσοκομεία, είναι παράλυτοι, είναι ασφάλειες, είναι τεράστια τα ποσά. Κάτε με, κύριε Πρόεδρε, ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας πρέπει να αλλάξει. Δεν μπορεί να έχουμε πια τόσα ατυχήματα, δηλαδή όταν πρώην υπουργός περνάει 3 κόκκινα. Πρέπει να αλλάξει ο κώδικας. Είναι αντικοινωνική συμπεριφορά, επομένως πρέπει να πάει 3 μήνες στο Ευαγγελισμό εδώ να πλένει τουαλέτες. Πρέπει να μπει και η κοινωνική τιμωρία σε αυτό. Εγώ δεν λέω ότι θα μπορούσαμε να φτάσουμε ότι παρκάρω όπου θέλω το αυτοκίνητό μου γιατί έχει 40 ευρώ και επομένως εγώ που βγάζω 100.000 ευρώ το χρόνο δεν μου είναι τίποτα τα 40 ευρώ. Αλλού ξέρετε τι κάνουν, πατάνε το κουμπί, βλέπουν τι παίρνεις και το πρόστιμο είναι 5.000 ευρώ. Γιατί σου λέει εσύ λοιπόν έχεις λεφτά και το παρκάρεις όπου θέλεις και χέστηκες. Πρέπει να τα αλλάξουμε όλα. Έχουμε πάρα πολλούς νεκρούς σε αυτή τη χώρα. Τρενούμε, δηλαδή δεν μπορεί να δίνει 1,5 δις η χώρα για αυτό το πράγμα όλο και να μην το καταλαβαίνει. Πρέπει να δούμε τι σημαίνει ανασφάλιστο αυτοκίνητο. Δηλαδή σε πιάνω είσαι ανασφάλιστος, στο παίρνω το αυτοκίνητο. Τέλειωσε, δεν μπορείς ούτε να το κυκλοφορήσεις τίποτα. Και ξέρετε, και οι δάσκαλοι, οι οποίοι όλοι έχουμε ζήσει, εμείς παλιότερα έχουμε ζήσει απίστευτα πράγματα με τους δασκάλους. Έχω την αίσθηση ότι πρέπει και οι ίδιοι να επιμορφωθούν στα καινούρια πράγματα. Έτσι, διαφορετικά δουλεύεται ένα αυτοκίνητο και θέλω να πω αυτό και τελειώνω, κύριε Πρόεδρε. Ο μπάρμπας ενός φίλου μου πήρε σύνταξη και πήρε δίπλωμα και ένα αυτοκίνητο. Και τον ρωτάει μετά από 1 χρόνο που τον βρήκε, τι έγινε μπάρμπα, πώς θα πας? Καλά, λέει, το βγάζω στην εθνική και το πλακώνω 30-40. 30-40. Γι' αυτόν τα 30-40 δεν ήταν διαχειρίσιμα, ήταν μεγάλη ταχύτητα. Αυτός είναι σίγουρο θα προκαλέσει ατύχημα. Άρα λοιπόν είναι 16 χρονών. Το πριν το είπε ο κ. Πρόεδρος. Σε μέχρι ποια ηλικία μπορείς να πρωτοπαίρνεις δίπλωμα? Δηλαδή μπορείς να μάθεις στα 60 σου να οδηγείς και να βγεις στον δρόμο σαν οδηγός? Λέω τώρα πράγματα που μπορούν κάποιοι τα ξέρουν πολύ καλύτερα να μας τα διαφωτίσουν. Θέλει όμως μια άλλη αντιμετώπιση. Όπως υπάρχει αυτή τη στιγμή το καθεστώς όπως υπάρχει, νομίζω ότι πρέπει να αλλάξει όλο.
Δεν θα απαντήσετε. Η κυρία Μαγρή θέλει να προσθέσει. Θα προσθέσουν οι συνάδελφοι εδώ κάποιες απαντήσεις και εγώ να κάνω στο τέλος κάποιες ερωτήσεις και να τοποθετηθείτε μετά. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Καλώς ήρθατε στην Επιτροπή μας και σας ευχαριστούμε για την ενημέρωση. Το βασικό θέμα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε είναι η αρχική εκπαίδευση. Πότε ένας νέος άνθρωπος, εγώ δεν θα πάω σε πιο μεγάλες ηλικίες, θα ξεκινήσω από τις μικρές γιατί εκεί νομίζω είναι το βασικό, πότε ένας άνθρωπος μπορεί να ξεκινήσει και να μαθαίνει και να οδηγεί. Κατά την εκτίμησή μου, και νομίζω ότι είναι και παιδαγωγικά ορθό, πρέπει να ξεκινήσει από τα πρώτα του βήματα. Και δεν εννοώ να πάρει ένα παιδί 2 και 3 χρονών να οδηγεί ένα αυτοκίνητο προς Θεού, αλλά το να μαθαίνει οδική συμπεριφορά. Και οδική συμπεριφορά δεν είναι μόνο να οδηγώ, είναι να παρατηρώ, είναι να βλέπω, είναι να φουγκράζομαι, έτσι ώστε να οικοδομήσει μια σωστή οδηγική σχέση. Αυτό είναι μια μεγάλη κουβέντα. Και πότε μπορεί να επανακαταρτιστεί, που και αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα, γιατί το να πάρεις ένα δίπλωμα στα 18, να μην οδηγήσεις μέχρι τα 40 σου και ξαφνικά 40 χρονών να μπεις πάνω σε ένα αυτοκίνητο, θεωρώ ότι ενέχει πάρα πολλούς κινδύνους και τους ξέρουμε όλοι και τους έχουμε αντιμετωπίσει. Όμως αυτό που αφορά εσάς είναι η εκπαίδευση των εκπαιδευτών. Εντάξει, εσείς θα εκπαιδεύσετε τους οδηγούς, αλλά εσάς, τους εκπαιδευτές ποιος θα εκπαιδεύσει? Εγώ εκείνο που θέλω είναι, αν το πλαίσιο που υπάρχει αυτή τη στιγμή είναι κατάλληλο και επαρκές, έτσι ώστε όλοι αυτοί οι άνθρωποι που παρέχουν εκπαίδευση είναι επαρκείς, ή έχουμε φτάσει στο σημείο με κάποια απλά σεμινάρια ή με κάποιες γνώσεις, ή ότι κάποιος έχει ένα δίπλωμα 5ης κατηγορίας επαγγελματικό, είναι κατάλληλος να εκπαιδεύσει άλλους ανθρώπους, γιατί δεν είναι μόνο η εκπαίδευση των ανθρώπων, είναι ένα πολύπλοκο θέμα, άπτεται και θέμα ψυχολογίας και συμπεριφοράς και πέρα από το καθαρά οδηγικό κομμάτι. Το πρώτο είναι αυτό, αν υπάρχει το πλαίσιο το επαρκές. Είπατε για τις πίστες. Οι πίστες σαφέστατα είναι ένας προσομοιωτής που μπορεί κάποιος να εκπαιδευτεί ασφαλώς. Όμως, αυτή τη στιγμή μιλάμε για ένα τεράστιο κόστος το να δημιουργηθούν πίστες σε όλη την Ελλάδα και σε όλες τις έδρες των νομών, και αυτό είναι και δύσχριστο. Πώς σε έναν μεγάλο νομό μπορεί κάποιος να μετακινηθεί από τις παρυφές του νομού να οδηγηθεί στο κέντρο για να πάει σε μία πίστα εκπαίδευσης, πώς αυτό μπορεί να λειτουργήσει στα νησιά, άρα δεν μπορούμε να το συζητήσουμε. Πρέπει να αναζητήσουμε, τουλάχιστον είναι η γνώμη μου, στην παρούσα φάση ένα τέτοιο πλαίσιο δρόμων, που αυτό που γίνεται και τώρα, για να μπορεί κάποιος να εκπαιδευτεί, και νομίζω ότι είναι και πιο πραγματικό και πιο ρεαλιστικό από την άποψη χωρίς κόστος, αλλά το να μαθείς οδηγική συμπεριφορά μέσα σε έναν πραγματικό δρόμο και όχι σε μια προσομοίωση. Και το τρίτο που έχετε βάλει είναι το θέμα των περιφερειακών συλλόγων. Κοιτάξτε, είναι καλό το να συζητάμε. Όμως όλα αυτά τα όργανα, τα πολύ δύσχριστα πολλές φορές, όπου μετέχουν πολλοί σύλλογοι, που πολλές φορές έχουν και αντικρουόμενες απόψεις, ίσως να είναι και μη λειτουργικά. Για να σας πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, ότι σύμφωνα με τον νόμο του Καλλικράτη προβλεπότανε θυμίστε, κύριε Πρόεδρε, των πολιτών, οι συνελεύσεις των πολιτών, κάποια όργανα, τα οποία ποτέ δεν λειτουργήσανε. Τα όργανα κοινωνικής διαβούλευσης, τα οποία δεν λειτουργήσανε ούτε στους Δήμους ούτε στις περιφέρειες, αν λειτουργήσανε σε ελάχιστους και δεν είχαν και κανένα αποτέλεσμα. Πολλές φορές ζητάμε πολυπρόσωπα τέτοια όργανα, αλλά το θέμα είναι τι θα καταφέρουμε. Μήπως τελικά πάμε σε πιο μικρές οργανώσεις, έτσι ώστε να είναι και πιο αποτελεσματικές. Σας ευχαριστώ. Πάντως στις παρατηρήσεις προτείνουν ότι θα μπορούσε να πάει στην τριτοβάθμια εκπαίδευση η απόκτηση πτυχίου εκπαιδευτού βαρέων οχημάτων ή ακόμη και οδηγού, δηλαδή να τελειώνουν έστω ΤΕΗ, αντί η ΕΚ που είναι τώρα. Δεν ξέρω κατά πόσο θέλει συζήτηση αν πρέπει να είναι ΤΕΗ ή πόσο πρέπει να είναι. Πάντως, σε καμία περίπτωση δεν μπορεί ένας εκπαιδευτής οδήγησης να έχει τα λιγότερα προσόντα από οποιονδήποτε άλλο εκπαιδευτή. Είναι και θέματα ψυχολογίας, είναι και θέματα οργάνωσης, και σίγουρα πρέπει να έχει ένα πολύ μεγάλο εύρος γνώσεων για να αναλάβει αυτό το δύσκολο έργο, γιατί μόνο έτσι θα μπορέσουμε να μιλήσουμε και μια αποτελεσματικότητα και αποδοτικότητα. Άλλος συνάδελφος θέλει να πάρει το λόγο? Κυρία Αγαθοπούλου. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε, και να ευχαριστήσω
και τους καλεσμένους μας σήμερα. Πραγματικά νομίζω ότι οι προτάσεις οι οποίες καταθέτεται μπορούν να φανούν πολύ χρήσιμες με μια περαιτέρω επεξεργασία και να ενσωματωθούν στο πρόγραμμα εκπαίδευσης, γιατί πραγματικά θεωρώ και νομίζω ότι δεν διαφωνεί κανείς ότι το θέμα της οδικής ασφάλειας και η εκπαίδευση των οδηγών είναι μια πολύ μεγάλη ευθύνη και είναι και πρωταρχικής σημασίας θέμα για τις ζωές όλων μας. Άρα νομίζω ότι μας βρίσκει όλους σύμφωνους το γεγονός ότι πρέπει αυτή η εκπαίδευση να αναβαθμιστεί και να προσαρμοστεί στα σημερινά σύγχρονα δεδομένα. Άρα επιβάλλεται, εκτός των άλλων, και θα συνηγορήσω με αυτό που είπαν όλοι οι προλαλήσαντες, ότι οι υποψήφιοι οδηγοί πρέπει να γίνουν αρχικά, και αυτό πρέπει να γίνει μέσα από εκπαίδευση, να γίνουν κοινωνοί μιας σύγχρονης αντίληψης για την οδική ασφάλεια, η οποία θα προφυλάξει και τους ίδιους, αλλά και τους συνανθρώπους μας. Και γι' αυτό σωστά είπατε ότι η εκπαίδευση πρέπει να ξεκινά από πολύ νωρίτερα, πρέπει να ξεκινά από την παιδική ηλικία, με την ευθύνη του Υπουργείου Υγείας, κύριε Πρόεδρε, του Υπουργείου Παιδείας, μέσα στα σχολεία. Και αυτό νομίζω ότι και από την Επιτροπή μας πρέπει να γίνει νομοθετική πρωτοβουλία, ώστε να προχωρήσει παρακάτω, γιατί όλοι συνηγορούμε, πολλές φορές τα έχουμε πει, αλλά δεν φτάνουμε στην πράξη, στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Και φυσικά νομίζω ούτε εδώ διαφωνεί κανείς ότι η εκπαίδευση των εκπαιδευτών οδηγών πρέπει να είναι υπό την ευθύνη και υπό την αιγίδα του κράτους. Άρα συμφωνούμε απόλυτα ότι πρέπει να ενταχθεί στα προγράμματα του Υπουργείου Παιδείας και στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, γιατί όχι. Επίσης νομίζω ότι μέσα σε όλα που είναι πολύ σημαντικό να δούμε ως άμεσες προτεραιότητες στην εκπαίδευση των οδηγών, πρέπει να δοθεί ιδιαίτερη σημασία από πλευράς κράτους αλλά και εκπαιδευτών στην εκπαίδευση των οδηγών δικύκλων, λόγω της μειωμένης παθητικής ασφάλειάς τους, αλλά και των ατόμων με αναπηρία, διότι έχουν ειδικότερες απαιτήσεις, κάτι που νομίζω ότι η πολιτεία δεν το έχει μέχρι στιγμής σε πρώτη προτεραιότητα, και σε αυτό νομίζω ότι η Επιτροπή μας πρέπει να αναλάβει πρωτοβουλίες ώστε να οδηγήσουμε τα πράγματα προς τα εκεί. Επίσης, όσον αφορά τις εξετάσεις των υποψηφίων οδηγών, εδώ θα θέλαμε λίγες παραπάνω λεπτομέρειες να μας πείτε. Νομίζω ότι πρωταρχικός ρόλος πρέπει να είναι η διαφάνεια σε αυτές τις εξετάσεις και να δούμε ποιοι τρόποι υπάρχουν ώστε να μπορέσει να γίνει πιο διαφανές το σύστημα. Τέλος, η τελευταία πρόταση η οποία κάνατε για τον Περιφερειακό Σύλλογο για την Οδική Ασφάλεια είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Απλά θα ήθελα αν γνωρίζετε αν υπάρχει εμπειρία από άλλες χώρες ή έστω και εδώ από κάποιες περιφέρειες που να έχει γίνει κάποια τέτοια προσπάθεια ή να έχει εφαρμοστεί, για να δούμε κατά πόσο είναι εφικτό ή όχι, γιατί δεν ξέρω κατά πόσον όλοι αυτοί οι σύλλογοι, εγώ πιστεύω με καλή θέληση ότι αυτοί οι σύλλογοι έχουν πολλά κοινά και μπορούν να τα υπερασπιστούν όλα μαζί. Υπάρχει όμως τέτοια εμπειρία ότι όντως έχουν λειτουργήσει τέτοιοι σύλλογοι? Αυτά. Ευχαριστώ. Με επιτρέψτε να κάνω κι εγώ κάποιες ερωτήσεις. Επειδή είμαι κοινωνικός άνθρωπος, αυτή η Επιτροπή εδώ μπορεί να επιβάλλει. Διαφημίζεται ένα αυτοκίνητο και τρέχει 200, τρέχει στην αυτό, τόσα, τρέχει 200, για αυτό δεν του λέει. Τόσο κάνει αυτό, στα τόσα δευτερόλεπτα πιάνει, τόσα καίει. Στα πόσα σταματάει στα 100 χιλιόμετρα? Πρέπει να επιβληθεί. Δηλαδή ένας που αγοράζει πρέπει να ξέρει ότι όταν τρέχω 100
Θέλω 100 μέτρα, 150 μέτρα για να σταματήσω. Δηλαδή μπορεί να το επιβάλλει η Επιτροπή. Να περάσουμε έναν αυτό που να λες, όταν διαφημίζεις, θα διαφημίζεις και στα πόσα μέτρα σταματάει. Όσο καλά φρένα έχει. Στα πόσα μέτρα σταματάει στα τόσα χιλιόμετρα. Ναι. Επειδή είσαι τακτικός, γι' αυτό το και τα καταλαβαίνεις αυτά καλά. Ήθελα να κάνω κάποιες παρατηρήσεις και να κάνω και κάποιες ερωτήσεις στον κύριο Σαβράμη και να τον ευχαριστήσω που ήρθε. Ξέρουμε πολύ καλά ότι εδώ και 15 περίπου χρόνια, στη δεκαετία του 95 περίπου 90 με 2000, με κάποια ειδικά προγράμματα έγιναν πάρκα κυκλοφοριακής αγωγής σε κάθε πόλη, προκειμένου τα παιδιά του Δημοτικού Σχολείου και του πρώτου τάξη του Γυμνασίου να παίρνουν τα πρώτα μαθήματα και μάλιστα θυμάμαι καλά στα Τρίκαλα είχαμε φτιάξει ένα πάρα πολύ ωραίο με πλαστικές κούρσες που έμπαιναν τα παιδάκια πάνω, είχαμε βάλει κάποιο δημοτικό αστυνομικό να τους κάνει μαθήματα και έγινε η πρώτη απόπειρα εισαγωγής στην εκπαίδευση κανόνων κυκλοφοριακής αγωγής, έτσι ώστε να μπορούν τα παιδιά να αρχίσουν να μάθουν τι θα πει κίνηση οχημάτων μέσα στους δρόμους. Επίσης θυμίζω ότι κατά καιρούς το Υπουργείο έστειλε στα σχολεία εκπαιδευτικό υλικό από αγωγή, μαθήματα αγωγής κυκλοφορίας μέσα στα σχολεία. Ήθελα να ρωτήσω, αυτή η προσπάθεια της εισαγωγής στα σχολεία, πρώτον, ποια ηλικία θεωρείτε ότι είναι κατάλληλη να μαθαίνουν τα παιδιά γνώσεις κυκλοφοριακής αγωγής? Και αν τελικώς η τελική σας πρόταση εδώ είναι ότι μπορεί στη συγκεκριμένη συγκυρία η χώρα μας να κάνει το βήμα, όπως είπε και η κυρία Κανέλη, να πάμε να μειώσουμε τα όρια ηλικίας από 18 στα 16. Ένα δεύτερο που θέλω να ρωτήσω είναι το εξής. Είπε ο κύριος Κυρίτσης ότι οι ποινές σε αυτούς που παραβιάζουν τους κανόνες οδικής ασφάλειας και ούτω καθεξής, που επιβάλλουν το χέρι, είναι μόνο ηλικές, ενώ θα μπορούσε να είναι και προσφορά κοινωνικής εργασίας. Ξέρουμε πολύ καλά ότι οι ελαφρές ποινές με απόφαση δικαστηρίου μετατρέπονται σε κοινωνική εργασία. Πάει ο άλλος και δουλεύει για κάποιους μήνες σε ένα δήμο επειδή οφείλει στο ΙΚΑ ή επειδή έκανε μια παράβαση. Θα μπορούσε κάλλιστα, αντιλαμβάνομαι δηλαδή αυτό που θέλει να πει ο κ. Κυρίτσης, ότι όταν περνάς με κόκκινο, παράδειγμα, μια διάβαση και παίρνεις 800 ευρώ πρόστιμο, δεν θα συνηθιστείς μόνο από το πρόστιμο, αλλά τιμωρούμενος υπηρετώντας, παράδειγμα, να πας στο πάρκο κυκλοφορικής αγωγής κάποια πρωινά ή κάποια απογεύματα και να μαθαίνεις τα παιδάκια μαθήματα τα οποία έτσι. Μπράβο, γιατί δεν πρέπει να περάσει κόκκινο. Επίσης, αυτό που είπατε για αναβάθμιση του επίπεδου των εκπαιδευτών είναι πάρα πολύ σημαντικό, ειδικά σε αυτούς που εκπαιδεύουν, όπως είπε η κυρία Κανέλη και άλλοι εδώ συνάδελφοι, νταλικέριδες και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν βλέπω ότι εισηγείστε αυτό να αποτελέσει όχι μόνο επίπεδο ΙΕΚ σπουδών, αλλά σε ορισμένες περιπτώσεις εκπαιδευτών ακόμη και επίπεδο κάποιου ΤΕΗ, κάποιου τμήματος ΤΕΗ στη χώρα, προκειμένου ο εκπαιδευτής, πολύ δεν περισσότερο ο εκπαιδευτής των εκπαιδευτών, γιατί έχουμε και εκπαιδευτές εκπαιδευτών. Για να πάρει κάποιος το δίπλωμα του εκπαιδευτού οδηγών, πρέπει να εκπαιδευτεί και να δώσει εξετάσεις σε ένα ανώτερο επίπεδο. Θα μπορούσαν δηλαδή να πούμε ότι και να εισηγηθούμε στο Υπουργείο Μεταφορών να ζητήσει την αναβάθμιση αυτή από το Υπουργείο Παιδείας και εισαγωγή σε κάποια από τα τριτοβάθμια πανεπιστήμια της χώρας μας να αναλάβουν αυτό το εκπαιδευτικό, να βγαίνουν 50 άτομα, 100 άτομα το χρόνο που να είναι εκπαιδευτές και αναλόγως του επίπεδου να εκπαιδεύουν τους υπόλοιπους δασκάλους οδηγών. Αυτά ήθελα να πω και σε ό,τι αφορά το ανώτερο όριο ηλικίας. Είπατε ότι μετά τα 70 υποχρεώνει ο νόμος μετά τα 80 να πας να κάνεις κάποιες εξετάσεις για να δει ιατρικές, να διαβεβαιώσει κάποιος ότι βλέπεις, ακούς και έχεις τα αντανακλαστικά σου. Μήπως το 80 είναι πολύ μεγάλο σαν όριο ηλικίας και θα πρέπει ειδικά όποιοι έχουν υποστεί κάποιες ποινές ενδιαμέσως, δηλαδή τροχές παραβάσεις, έστω και ελαφρές, να μειωθούν τα όρια σε όσους έχουν υποπέσει σε παραπτώματα.
Και συνολικά απαντήστε σε όλους. Σε όλους, ναι. Όσον αφορά, κύριε Κυρίτσι, για το αυτοκίνητα που είπατε, θέλω να σας πω ότι πλέον η Ευρώπη επιβάλλει νέες τεχνολογίες στα αυτοκίνητα, όπου πλέον έχει βάλει μέσα τα ευφυή συστήματα ασφάλειας, όπου φτάνει, το γνωρίζετε, όπου φτάνει πλέον, να σας φέρω ένα φορτηγό 40 τόνων, να μπορεί να σταματήσει με ασφάλεια πίσω από ένα κινητοποιημένο αμάξι όταν αυτό το φορτηγό τρέχει με 80 χιλιόμετρα ταχύτητα. Είναι τα ευφυή συστήματα. Η Ευρώπη... Που λένε κάποια αυτοκίνητα και αφηρημένως να είστε σταματάνε μπροστά από το προευόμενο αυτοκίνητο. Ακριβώς. Εκείνο φυσικά το μόνο κακό είναι ότι η τεχνολογία έτσι πως προχωράει, ότι θα κάνει σχεδόν τον άνθρωπο να γίνει αμέτωχος με το αυτοκίνητο. Δηλαδή το αυτοκίνητο αναλάβει να κάνει τα πάντα. Αλλά είναι το μέλλον, προχωράει. Δεν μπορούμε να κάνουμε πίσω. Δυστυχώς. Αλλά μέχρι να φτάσουμε όμως σε αυτό το επίπεδο, θεωρούμε ότι, και ερχόμαι με εσάς κύριε Ταμίλο, ότι λέμε πολλές φορές να μπει μέσα από τα σχολεία και τα λοιπά, αλλά δεν έγινε τίποτα. Ποτέ. Για τα πάρκα κυκλοφορικής αγωγής. Δύο πράγματα θα σας απαντήσω. Καταρχήν, όταν ερχόμουν εδώ τώρα με το λεωφορείο το ΚΤΕΛ, ας πούμε, από Θεσσαλονίκη, είδα ένα πάρκο κυκλοφορικής αγωγής, το οποίο θα έπρεπε να ονομαστεί πάρκο αγροτικής αγωγής. Έχουν μεγαλώσει τόσο τα φυτά που μπορεί εύκολα να κάνει εκεί πέρα συλλογή σπόρων. Κοινώς φαίνεται χρησιμοποιητό. Το δεύτερο πράγμα είναι, πριν από κάποια χρόνια, δεν θυμάμαι χρονολογία, είχαν πει, ας πούμε, είχαν εκπονηθεί ένα σχέδιο το οποίο έλεγε ότι μπορούν οι διάφοροι δήμοι να προτείνουν 4 εκπαιδευτές να συμμετάσχουν, ας πούμε, να περάσουν σεμινάρια παιδαγωγού κυκλοφορίας για τα πάρκα κυκλοφορικής αγωγής. Τέλος πάντων, δυστυχώς κάποιοι το μάθανε, εκπληρωθήκαν κάποιες σχέσεις και μαθαίνω σε κάποιο όμορο νομό με τη Θεσσαλονίκη ότι υπάρχει μια θέση. Παίρνω τηλέφωνο, λέω σας παρακαλώ, λέω το και το, λέω γιατί να δηλώσετε με για τα πάρκα κυκλοφορικής αγωγής. Ποια πάρκα? Μου λέει, κύριε, αυτό εδώ έχει να λειτουργήσει χρόνια. Λέω, με συγχωρείτε, και αν σας πω ότι αυτή τη στιγμή εγώ είμαι δημοσιογράφος και σας καταγράφω, τι έχει να πείτε? Εκείνο που ήταν είχε μια παύση. Δηλαδή αισθάνθηκε το βάρος αυτού του πράγματος που είπε. Άρα πάρκο κυκλοφορικής αγωγής μόνο λίγοι τα χρησιμοποιούν. Πολύ λίγοι. Και ειδικά μετά από τη διάλυση της Δημοτικής Αστυνομίας δεν υπάρχει και ακριβώς. Γι' αυτό εμείς ζητάμε και πιστέψτε με, δεν το βλέπουμε συντεχνιακά. Ειλικρινά σας μιλάω. Εάν μπει από 16 χρονών, όπου έρχομαι στο ερώτημά σας ότι από 13 χρονών αρχίζει να αυτονομείται το παιδί. Δηλαδή παίρνει την άδεια από το γονέα να βγω έξω με το ποδήλατό μου, να πάω με την παρέα μου, αρχίζει μια αυτονόμηση. Εάν υπάρχει λίγο πιο μπροστά τα ειδικά μαθήματα αγωγής και 16 χρονών πλέον περάσει μέσα από κέντρα θεωρίας, όπου αναπτύσσει, γι' αυτό λέω ότι η ύλη πρέπει να υπάρχει από το Υπουργείο Παιδείας. Δεν ζητάμε την ύλη την καθορίσουμε εμείς. Προς Θεού, να μας την καθορίσει το Υπουργείο Παιδείας με βάση ψυχολόγων και παιδαγωγών, για να αρχίσουν να μπαίνουν μέσα στο κλίμα πλέον. Τι σημαίνει η συνύπαρξη με τους άλλους ανθρώπους. Δηλαδή από τα 13 να γίνονται μαθήματα κυκλοφορικής αγωγής στο σχολείο και για να είναι έτοιμο το παιδί από τα 16 να κάνει και μαθήματα. Μπράβο σας, και νιώθει σοβαρότητα. Και κοιτάξτε λίγο να δείτε χωρίς να κολλήσει αργό. Τι παρατήρησα, ας πούμε, συγγνώμη που μιλάω πάλι για τη Θεσσαλονίκη. Είναι στις διαβάσεις. Και υπάρχουν τώρα δύο ομάδες. Η πρώτη ομάδα είναι κάποιοι, μάλλον νέοι στην ηλικία μου, της τάξης 52 χρονών, όπου όταν περνά τη διάβαση, παρόλο που έχει περάσουν για τους πεζούς, βλέπετε ότι τρέχουν να περάσουν, γιατί έχουν βιώσει τη συνήθεια ότι ο οδηγός που θα στρίψει δεν θα του παραχωρήσει την προτεραιότητα. Και τρέχουμε, το κάνουμε. Και βλέπω τώρα όμως νέα παιδιά που περνάνε πριν ανάψει το πράσινο, λίγο πριν ανάψει το πράσινο, και περνά πάνω στις διαβάσεις διεκδικητικά, γιατί σου λέει ότι εμένα αυτό με προστατεύει η διάβαση. Πάτησα πάνω, πρέπει να σταματήσεις. Και αυτό από πού το πήρε? Από το εξωτερικό. Από το μπράβο σας. Από το εξωτερικό. Το έχουνε, το έχουνε. Βεβαίως. Εκεί στη Γέφυρα με έκανε φοβερή εντύπωση. Ξεκινήσει το 2002, κύριε Κυρίτσι, παροτρινόμενα από τρικαρινούς που είναι στη Γερμανία και μας έκαναν παρατηρήσεις, βάψαμε τις διαβάσεις με άσπρο κίτρινο χρώμα και διαφημίσαμε ότι όταν είσαι στη διάβαση με άσπρο κίτρινο χρώμα έχεις απόλυτη προστασία. Άρα λοιπόν έχει 100% ευθύνη ο οδηγός εάν σε παρασύρει, ενώ σε οποιοδήποτε άλλο σημείο του δρόμου είναι μεικτή η ευθύνη. Φταίς και εσύ, φταίει και ο οδηγός. Και σιγά σιγά έγινε καθεστώς. Ναι.
Καταλάβατε, είναι αυτές οι συμπεριφορές. Δηλαδή, όταν μέσα από τα κέντρα θεωρίας βιώνουμε μέσα στα μάτια των παιδιών, μέσα στην αναπνοή τους, μέσα στην κίνηση σώματός τους, καταστάσεις οι οποίες δεν τις γνωρίζουν και τις βλέπουν σιγά σιγά, αρχίζουν να αισθάνονται μια σοβαρότητα. Αλλά ποιο είναι το κακό? Ότι με το που φτάνουμε πλέον στην εξέταση, και εδώ πλέον πρέπει να το δούμε πολύ σοβαρά, βλέπουν ότι είναι μια διαδικασία, νιώθουν ένα άγχος, και κοπέλες οι οποίες έτυχε να είναι και μητέρες, λέει, δεν ένιωθα τόσο άγχος όταν πήγαινα στο μεευτήριο, αν είναι δυνατόν. Άρα σημαίνει κάτι αυτό το πράγμα. Ναι, κάτι δεν λειτουργεί σωστά, κάτι δεν πάει καλά. Δεν ξεχνάμε ότι πάντα όταν δίνει εξετάσεις ένας νέος αισθάνεται ένα άγχος. Σαφέστατα. Ξέρω ανθρώπους που έχουν κοπεί πάνω από 5 φορές για να πάρουν δίπλωμα οδηγήσεως. Ναι. Μόνο και μόνο γιατί τη στιγμή εκείνη της εξέτασης κάτι παθαίνουν. Έχουμε μεγάλο αριθμό. Ναι. Μεγάλο αριθμό έχουμε. Δεν μπορεί μετά σε άλλες περιφέρειες να υπάρχει μία επίοικια. Όχι επίοικια, γιατί κοιτάξτε να δείτε, ούτε άλλο στις μικρές κοινωνίες υπάρχει. Υπάρχει γνωριμία και δεν μπορούμε να το παραβλέψουμε αυτό το στοιχείο. Δεν το επικροτώ, αλλά δεν μπορούμε να το παραβλέψουμε. Ενώ στους μεγάλους νομούς έχουμε μεγάλο αριθμό αποτυχόντων, σε κάποιους έχουμε μεγάλο αριθμό επιτυχόντων. Τι στο καλό? Διαφορετική εκπαίδευση υπάρχει εδώ πέρα και εκεί. Κύριε Αντιπρόεδρε, εσύ θες να προσθέσεις κάτι? Όχι, πες και εσύ τίποτα, να σε καταγράψουμε εδώ. Πες και εσύ κάτι. Ήδη με καλύψω, δηλαδή, έχω δει κατά ναι. πράγματα. Με έχει καλύψει ο Πρόεδρος. Δεν χρειάζεται. Ευχαριστώ. Εν ολίγης, εγώ προτείνω η Ομοσπονδία να επιληθεί του θέματος, πλέον να περνάμε μέσα από ειδικευμένα σεμινάρια όπως έκανε παλιότερα. 300 ώρες. Να φτιάξουμε και τα φανάρια να σφυρίζουν. Ναι. Μπερδεύτηκα στην Νορβηγία και νόμιζα ποιος μου σφυρίζει και μου είπε. Ναι, εγώ ήθελα να πω το εξής. Τα φανάρια τους διπλούς. Ναι, η χώρα μας είναι πίσω σε πάρα πολλά θέματα. Γυρίζοντας όλη την Ευρώπη ως δήμαρχος και σαν μέλος του Συμβουλίου της Ευρώπης, ξέρω πολύ καλά ότι υστερούμε πολύ. Δεν έχουμε σηματοδότες φωτεινούς για ποδήλατα. Δεν έχουμε κατ' ουσίαν ολοκληρωμένους ποδηλατόδρομους. Λίγες πόλεις στη Θεσσαλία έχουν ποδηλατόδρομους, εμείς στη Θεσσαλία έχουμε. Δεν έχουν όμως αποτελέσει δίκτυο. Δεν υπάρχουν σηματοδότες. Έχω δει μόνο στη Λαμία, έφυγε η κυρία Θεοδόρα, έναν πιλωτικό φωτεινό σηματοδότη με ποδήλατα, και ας το πούμε η εκπαίδευση για τους ποδηλάτες στα μικρά παιδιά, και αυτή γίνεται μόνο εμπειρικά. Επίσης μην ξεχνάμε ότι θα πρέπει κάποια στιγμή να γίνει και μια άλλη καμπάνια για την σωστή μετακίνηση των πολιτών, να μην κάνουμε κατάχρηση της χρήσης του αυτοκινήτου. Δηλαδή η παιδεία δεν είναι μόνο να μάθουμε να οδηγούμε καλά, αλλά και να μην... Τώρα πάμε και ένα άλλο ερώτημα. Πάμε τώρα, ας αφήσουμε τα επιβατικά και πάμε στα βαρέα οχήματα, τα ρημουλκά. Έχουμε δει και εκεί πάρα πολλά ατυχήματα. Από οχήματα φυσικά που μπορεί να είναι ακατάλληλα, με την έννοια του ελέγχου της ικανότητας των οχημάτων όταν κινούνται μέσα στους δρόμους. Έχουμε δει πολλές φορές όταν προσπερνάς μια ταλίκα με βροχή και ιδίως άμα είναι και άδειο το πίσω μέρος, να κουνιέται, είναι πάρα πολύ επικίνδυνο για την ασφάλεια. Είναι ικανοποιητικό το επίπεδο γνώσεων που έχει ένας οδηγός βαρέως οχήματος ή ένας οδηγός ρημουλκού στην Ελλάδα? Θεωρείτε ότι σε σχέση με την Ευρώπη? Ναι. Πρώτα απ' όλα λίγο θα διαχωρίσουμε το θέμα τι σημαίνει ικανότητα οδηγού. Υπάρχει μεν η εμπειρία, η τέχνη της οδήγησης, υπάρχει όμως και η τέχνη της οδικής ασφάλειας. Τι σημαίνει τέχνη οδικής ασφάλειας? Ότι πρέπει σαν οδηγός επαγγελματίας να έχω επιμορφωθεί σε θέματα τα οποία θα με βοηθήσουν στην ανέλυξη του επαγγέλματός μου. Τι υπονοώ? Καταρχήν, μέσα στο βιβλίο των φορτηγών, των επαγγελματιών οδηγών, αναφέρει 3 σημαντικά πράγματα. Λέει ποιοι ευθύνονται, ας πούμε, για τα ατυχήματα. Ο οδηγός παίζει τον πρώτο ρόλο, η κατάσταση του οχήματος το δεύτερο, είναι και το περιβάλλον που υπάρχει. Υπάρχει όμως και κάτι άλλο που λέει τι συνθέτει ένα επαγγελματία οδηγό. Είναι η αξιοπιστία, η επαγγελματική επάρκεια και η οικονομική επιφάνεια. Μιλάω για τους επαγγελματίες. Η αξιοπιστία είναι κατά πόσον μπορείς
να επιβάλλεις στον εαυτό σου τα δεδομένα που χρησιμοποιεί η Ευρώπη. Γιατί οι οδηγοί, δηλαδή οι επαγγελματίες, πάνε στην Ευρώπη και λένε ότι στην Τσεχία, Ουγγαρία έχουν πολύ αυστηρά πρόστιμο, ότι άμα 5 λεπτά πάνω το ωράριο οδήγησε, γράφουν πολύ, έρχονται εδώ πέρα και αλλάζουν τα πράγματα. Εγώ να σας πω, σήμερα που ήρθαμε, έβλεπα υπερβάσεις φορτηγών, 40 τεράστιες. Που αντί να τρέχουν με 90 που πρέπει το όριο ταχύτητα. Δεν είναι 90, είναι 70 και 80 είναι. Λοιπόν, είναι αυτά εδώ πέρα. Γίνονται τεράστιες υπερβάσεις. Και όταν περνάνε μέσα να μιλήσουμε για αυτά που λέγεται το πιστοποιητικό επαγγελματικής ικανότητας, το οποίο είναι αναγνωρισμένο σε όλη την Ευρώπη, η πρώτη κουβέντα ξεκινάει. Τώρα τι θα μας δείξει, δάσκαλε? Του λέω, ναι, σαφέστατα. Έχετε την οδηγική εμπειρία που δεν την έχω εγώ. Δεν ταξίδεψα με τα λίγα στο εξωτερικό. Δεν πάω να σας μάθω αυτό, λέω. Πάω να σας μάθω τις εξελίξεις που θα συναντήσετε. Το τι θα έρθει στο επάγγελμά σας. Και ξεκινάμε με μια πολιτική εκεί πέρα. Για να μπορέσω να τους τραβήξω. Και βλέπω ότι μέσα στην πορεία πολλά θέματα ήταν ανημέρωτοι. Καταλάβατε. Για το ωράριό τους, δεν ξέρουν το ωράριο. Λοιπόν. Δεν ξέρουν το ωράριό τους. Τα χρήση ταχογράφου. Είναι όχι πολλά μόνο ζητήματα. Οι οδηγοί, όπως και τα αστυνομικά όργανα που τους ελέγχουν. Όχι, ναι. Είναι ένα θέμα το οποίο πολύ δύσκολο μπορούμε να το λύσουμε. Εγώ πιστεύω, ειλικρινά σας μιλάω, μέσα σε 2 πράγματα στοχεύω στην παρουσίαση. Το ένα είναι για τους 16 χρονών, τους ανήλικες, να αρχίσουν να βιώνουν πλέον το περιβάλλον που θα ζήσουν. Και όσον αφορά για την κυρία Αγαθοπούλου που είπε αν έχω εμπειρία από άλλους συλλόγους, αν έχουν γίνει. Όχι, δεν έχω καμία εμπειρία. Και θα σας πω και γιατί δεν θέλω να έχω καμία άλλη εμπειρία. Υπάρχει ο Πάνος Μιλωνάς και συγχαρητήρια γιατί κάνει ένα τεράστιο έργο. Το κάνει. Δεν μπορώ να το πω καμία κουβέντα. Προσπαθήσαμε να κάνουμε μια τέτοια κίνηση στη Θεσσαλονίκη. 2 μέρες στην έκθεση βιβλίου. Την κάναμε. Βάλαμε ερωτήματα, το πώς βιώνουν το πρόγραμμα, το βιβλίο επισκεπτών. Με 0 κόστος, ειλικρινά σας μιλάω, πετύχαμε πολλά αποτελέσματα σε 2 μέρες. Αν είναι δυνατόν. Δηλαδή ήταν μια ανθρωποδότηση ότι θέλουν ο κόσμος κάτι να αλλάξει. Και γυρνάω και λέω τώρα, όχι, δεν θα ψάξω εγώ αν γυρνάει και άλλη σύλλογη. Γιατί όταν δουλεύεις αυθόρμητα και προσπαθεί να υποστηρίξει το πιστεύω σου, θα έχει πολύ μεγαλύτερη επιτυχία. Γι' αυτό και θα στείλω και επιστολές και στο Δήμο Θεσσαλονίκη, στο επαγγελματικό μιλητήριο. Έστειλα, τα πιάσω το Στην πρόταση που κάνατε να γίνουν περιφερειακά όργανα. 13 περιφερειακοί σύλλογοι. Πώς θα βλέπατε, επειδή είναι δύσκολο που έχει δίκιο η κυρία Μακρύ να γίνουν έτσι υπό την αιγίδα του Περιφερειάρχη, γιατί τα τμήματα συγκοινωνιών σε κάθε νομό υπάγονται στην περιφέρεια. Ακριβώς. Την αιρετή περιφέρεια. Ακριβώς. Πώς θα βρίσκατε να υπήρχε μια υποχρέωση στον αιρετό Περιφερειάρχη που εκλέγεται και έχει θέλει την ψήφο των πολιτών, να υποχρεούται 2 φορές το χρόνο να συγκαλεί τα όργανα της περιφέρειάς του προκειμένου να ελέγχουν εάν η οδική ασφάλεια και τα συστήματα που υπάρχουν στην περιφέρεια εξασφαλίζουν και την εκπαίδευση και την προστασία, και εκεί να καταγράφονται και να καταχωρούνται μέσα στα πλαίσια της αρμοδιότητας που έχει η περιφέρεια, διότι αυτή έχει τα τμήματα διευθύνσης συγκοινωνιών. Άρα λοιπόν ούτε οι Δήμοι μπορούν να το κάνουν αυτό, ούτε ΜΚΟ άλλες να βάλουμε να μας κάνουν προτάσεις. Εγώ νομίζω στη συνέχεια αυτής της πρότασης που κάνετε, ότι σε αναπεριφέρεια να υπάρχει μια φορά να βρίσκονται οι φορείς ή 2 φορές το χρόνο να κάνουν μια επισκόπηση τροχαία, οι σχολές οδηγών, οι σύλλογοι των αυτοκινητιστών κλπ. Να δουν πώς πάει η χρονιά, μειώθηκαν τα ατυχήματα, ποιος φταίει, τι γίνεται. Νομίζω ότι ίσως θα ήταν μια δυνατότητα που μπορεί να δοθεί σαν αρμοδιότητα ή σαν υποχρέωση στους περιφερειάρχες να συγκαλούν με τις διευθύνσεις συγκοινωνιών που έχουν μια φορά το χρόνο να κάνουν μια ημερίδα, ένα συνέδριο και να παρουσιάζουν τα αποτελέσματα σε κάθε περιφέρεια, έτσι ώστε και οι περιφέρειες να μπουν στη λογική της παρουσίασης των αποτελεσμάτων. Και στην ουσία και τα χρήματα που διαθέτει ο κάθε περιφερειάρχης για να βελτιώνει το οδικό δίκτυο να είναι προς την πλευρά της ασφάλειας. Εγώ ξέρω καλά ότι υπάρχουν site, θα φέρουμε σε μια επόμενη επιτροπή και το Ινστιτούτο στη Θεσσαλονίκη έχει στοιχεία. Υπάρχουν site το οποίο καταγράφουν σε όλη την Ελλάδα σε ποια σημεία του οδικού δικτύου έχουν γίνει και πόσα ατυχήματα έχουν γίνει. Δηλαδή υπάρχει καταγραφή από πανεπιστήμια όλων των επικίνδυνων σημείων της χώρας και ξέρουν τι προβλήματα υπάρχουν. Θα μπορούσε κάλλιστα να
απαντήσουμε. Να γίνουν τέτοιες ευθύνες, να τεθούν δηλαδή, λέω εγώ, στον Περιφερειάρχη που έχει τα κονδύλια να επισκευάζει τους δρόμους, έχει το Διευθύνση Συγκοινωνιών και στην ουσία έχει και ένα μεγάλο μέρος της ευθύνης του όλου οδικού συστήματος. Η οδική ασφάλεια, αν την περιγράψω σαν ένα φόρεμα μιας γυναίκας, έχει την ιδιότητα του φορέματος του απλού, το οποίο το φοράω και πάω, ας πούμε, να κάνω την καθημερινά μου ψώνια. Έχει και το χαρακτηριστικό του φορέματος του επίσημου, να βρεθώ κάπου. Δηλαδή θέλω να σας πω ότι αυτές οι δύο λέξεις έχουν γίνει παίγνιο σε πάρα πολλούς, ειλικρινά σας μιλάω. Ο λόγος για να ξεφύγουμε από αυτό εδώ πέρα το παίγνιο, γιατί κάποιοι είτε το εκμεταλλεύτηκαν προς ιδίον όφελος, άλλοι όντως έδωσαν την ψυχή τους για αυτό το πράγμα. Εθελοντισμός. Εμείς αυτό που ζητάμε, όταν λέμε ο Περιφερειάρχης, δεν ζητάμε να γίνει ένα σημείο εκμετάλλευσης αυτός ο σύλλογος για τον ψήφο του κάθε Περιφερειάρχη, γιατί μπορεί να πάρει λάθος εκτροπές. Ειλικρινά έχουμε ένα ολοκληρωμένο σχέδιο που με πολύ λίγα λεφτά, εξιδίων πόρων, όχι, δεν ζητάμε από την Περιφέρεια, απλώς να εκχωρεί χώρους, μπορούν να γίνουν θαύματα. Ξέχασα να σας φέρω μαζί μου ανθίσες οι οποίες βγάλαμε με πολύ μικρό κόστος, αλλά με πολύ βαθύ νόημα. Πολύ βαθύ νόημα. Η Μέρα Ευγένειας φόρεσε το κράνος στο δίκυκλο με μικρό κόστος. Δεν μας επιχορήγησε κανένας. Με τα site που μπορούμε να κάνουμε και με αυτό εδώ πέρα να κάνουμε, δηλαδή θελοντισμό. Τι είναι να μαζέψω τους διασώσεις και να τους δείξω διαχείριση ατυχήματος. Ο εθελοντισμός είναι καλός, αλλά δεν σημαίνει ότι μπορεί να γίνει σε όλη την Ελλάδα. Επομένως, μπορεί να γίνει σε μια περιφέρεια, στην άλλη να μην γίνει. Δεν πειράζει, υπάρχει ο ρομαντισμός. Καμιά φορά ο ρομαντισμός μας επιτρέπει να κάνουμε θαύματα. Έχετε κάτι άλλο να προσθέσουμε? Όχι, από εμάς όχι. Επειδή έχουμε υποχρεωτικά 7,5 ώρα πριν να κατεβούμε για το. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που κάνατε τον κόπο να έρθετε και επιφυλασσόμαστε για μια άλλη συνάντηση σε κάποιο άλλο φόρουμ, ίσως με την παρένεση προς τον Υπουργό, αναπληρωτή Υπουργό Μεταφορών, τον κύριο Παπαδόπουλο, μετά τη λήξη της Προεδρίας να μπορέσουμε να τον ευαισθητοποιήσουμε με όλα αυτά που είπατε και κάποια στιγμή μέχρι το φθινόπωρο να γίνει μια ευρύτερη συνάντηση, να δούμε το θέμα της οδικής ασφάλειας με καλύτερες προϋποθέσεις και με πώς θα βελτιωθεί. Ήταν έτοιμοι μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι.